Οι φοιτητές είμαστε σήμερα εδώ. Δεν ξεχνάμε, δεν συγχωρούμε. Δεν ξεχνάμε το έγκλημα στα Τέμπη και τις 57 ψυχές που ζητούν δικαίωση. Δεν συγχωρούμε το σύστημα που για τα κέρδη των λίγων τσακίζει τις ζωές και τις ανάγκες μας. Όπου και αν κοιτάξουμε μπροστά μας, φανερώνεται το ίδιο σύνθημα που έγινε βίωμα για όλους εμάς. Ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Ή τα κέρδη τους ή οι σπουδές μας. Ή τα κέρδη τους ή τα όνειρά μας και οι ανάγκες μας. Με αυτή την πολιτική συγκρουόμαστε καθημερινά. Πριν από ένα χρόνο, τα δάκρυα στέρεψαν και έγιναν οργή. Και η οργή πλημμύρισε τους δρόμους όλης της χώρας με εκατοντάδες χιλιάδες φοιτητές, μαθητές να ξεσπάνε σε ένα αγωνιστικό ποτάμι. Δηλώνουμε ότι είμαστε και θα είμαστε εδώ. Μόνο έτσι κάνουμε πράξη την υπόσχεση που δώσαμε. Το έγκλημα αυτό δεν θα συγκαλυφθεί. Όλων των νεκρών θα γίνουμε φωνή. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ εκείνη τη μέρα. Την υπόσχεσή μας την κάνουμε τρόπο ζωής, την κάνουμε αγώνα. Οι νέοι δεν συγχωρούμε αυτή την πολιτική. Τα όνειρά μας θα πάρουν εκδίκηση. Είμαστε αποφασισμένοι και ξέρουμε. Ξέρουμε ότι τα εγκλήματα έχουν ένοχο αυτό το σύστημα των κερδών. Ξέρουμε ότι τα εγκλήματα έχουν ιστορία, τη διαχρονική πολιτική των κυβερνήσεων. Ξέρουμε όμως και τη δύναμη του οργανωμένου και μαζικού αγώνα. Τη δύναμη των νέων όταν ενώνονται με τους εργαζόμενους. Τη δύναμη των διεκδικήσεών μας όταν είναι δίκαιες και αφορούν τις σύγχρονες ανάγκες μας. Όταν αμφισβητούν αυτές τις ράγες που μας οδήγησαν σε αυτά τα εγκλήματα. Στα προπήλαια είμαστε σήμερα εδώ και 8 εβδομάδες και διαδηλώνουμε μαχητικά και σήμερα παίρνουμε ακόμα μεγαλύτερη δύναμη γιατί έχουμε μαζί μας τους εργαζόμενους, τα εργατικά σωματεία και όλο το λαό. Παίρνουμε δύναμη γιατί βλέπουμε ότι ξεσηκώνονται εργάτες, υπάλληλοι, αγρότες, όλη μια αγροθιά δείχνουμε αυτή τη δύναμη. Γιατί οι λόγοι που επιλέγουμε τον αγώνα είναι κοινοί. Για σπουδές, για δουλειά, για σύγχρονα δικαιώματα, για τη ζωή που μας αξίζει στον 21ο αιώνα. Για όλα αυτά τα αυτονόητα και τα ρεαλιστικά. Γιατί όπως ολομέτωποι είναι η επίθεση στη ζωή μας, ολομέτωποι θα είναι η απάντηση. Ενάντια στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και όλων των κυβερνήσεων που κυβέρνησαν τη χώρα. Αυτή την πολιτική που αντιμετωπίζει την παιδεία ως εμπόρευμα, που πουλιέται και αγοράζεται. Εναντιονόμαστε στην πολιτική των ταξικών φραγμών, που μας κοιτάει στην τσέπη. Την πολιτική της υποβάθμισης των πτυχίων μας. Εναντιονόμαστε στο ατελείωτο πανάκριβο κυνήγι πτυχίων και πιστοποιήσεων. Στα υποστελεχωμένα πανεπιστήμια. Στην εμπορευματοποίηση της φοιτικής μέρινας και την παντελή έλλειψη εστιών που δεν καλύπτουν ούτε το 10% των αναγκών μας. Με την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων κερδίζουν μόνο οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι που θα δραστηριοποιούν και δραστηριοποιούνται ήδη στην αγορά της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και οι εργοδότες που θα έχουν φθηνό, εκμεταλλεύσιμο, ευέλικτο, κακοπληρωμένο εργατικό δυναμικό με τσακισμένα εργασιακά, επαγγελματικά και μισθολογικά δικαιώματα. Ο αγώνας μας είναι αγώνας και των οικογενειών μας που ματώνουν για να σπουδάσουμε με κόπους και θυσίες αφού όπως αποτυπώνει και πρόσφατη έρευνα το 40% των οικογενειών δίνουν πάνω από 1.000 ευρώ το μήνα για τις πανεπιστημιακές σπουδές των παιδιών τους. Χιλιάδες φοιτητές αναγκαζόμαστε και εμείς να δουλεύουμε παράλληλα με τις σπουδές μας για να τα βγάλουμε πέρα. Και την ίδια ώρα που για τις σπουδές μας βάζουμε όλο πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη, που η φοιτητική ζωή έχει γίνει μάχη επιβίωσης, η κυβέρνηση δίνει 8,6 δισεκατομμύρια για F-35 και στέλνει φρεγάτα στην Ερυθρά Θάλασσα. Εκφράζουμε και από αυτό το βήμα την αλληλεγγύη μας στους στρατευμένους νέους, πολλούς συναδέλφους μας που κάνουν τη θητεία τους και έχουν ήδη σηκώσει θύελλα αντιδράσεων με επιστολές ενάντια στην εμπλοκή της χώρας μας στους εμπειριαλιστικούς πολέμους. Για τους εφοπλιστές και τους βιομήχανους η κυβέρνηση βρίσκει ασύλληπτα λεφτά, όμως για τις ανάγκες μας τίποτα, μόνο στενά δημοσιονομικά περιθώρια. Έτσι βρήκε ένα δις να μοιράσει στην επιχειρηματική δράση στα πανεπιστήμια, όμως για τις ανάγκες μας μέσα σε αυτά η χρηματοδότηση έχει μειωθεί τα τελευταία χρόνια με όλες τις κυβερνήσεις, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ, κατά 66%. Είμαστε αποφασισμένοι απέναντι σε μια κυβέρνηση που είναι στριμωγμένη και γι' αυτό επιστρατεύει τα ΜΑΤ, τους εισαγγελείς και τη συκοφαντία. Αυτός ο αγώνας μας είναι δίκαιος και θα νικήσει.
Είμαστε η πλειοψηφία, οι φοιτητές που απαιτούμε να αποσυρθεί το νομοσχέδιο. Και έχουμε κάνει με τον αγώνα μας πρώτο θέμα της διεκδικήσης μας. Συνεχίζουμε λοιπόν για να ακουστούν ακόμα πιο δυνατά τα αιτήματά μας. Για να έχουμε ένα ποιοτικό, αποκλειστικά δημόσιο και πραγματικά δωρεάν πανεπιστήμιο. Για να αυξηθεί η κρατική χρηματοδότηση για την παιδεία και τις ανάγκες μας. Για να έχουμε πτυχία με αξία. Για δωρεάν φοιτητική μέρημνα για όλους. Για δουλειά με δικαιώματα και για να συμβάλλουμε με την επιστήμη μας στην κάλυψη των αναγκών των πολλών. Οι φοιτητές κλιμακώνουμε με μεγάλο πανελλαδικό συλλαλητήριο την επόμενη εβδομάδα για να μην ψηφιστεί το νομοσχέδιο, για να δυναμώσει η αγωνιστική διεκδίκηση, για να ανατρέψουμε νόμους και να εμποδίσουμε την εφαρμογή τους. Τίποτα δεν είναι όπως πριν. Είναι πολύ περισσότεροι αυτοί που καταλαβαίνουν ότι τίποτα δεν γίνεται αν μένεις θεατής, αλλά όλα ανατρέπονται αν ξεσηκωθείς. Θα νικήσουμε.